Μόδα για του Αγίου Βαλεντίνου. Έχουμε. Ανατρίχιασα. Εσώρουχα έχουμε. Ναι, αλλά να σας πω κάτι. Είναι καλσόν και σώρουχα από τα Ιμάνα. Τα Ιμάνα δεν έχουν αυτά για την κυταρίτιδα? Ναι. Πώς μπορούν αυτά για την κυταρίτιδα να είναι και για του Αγίου Βαλεντίνου? Προχωράει η μόδα, αγάπη μου. Τι νομίζει, μάνα έτσι είναι? Τι σου κάνει, μάνα μου? Στην ιστοσελίδα www.imana.gr θα βρείτε το ισοθερμικό αντιαλλεργικό καλσόν Imana Power Legs που λιώνει την κυταρίτιδα και βελτιώνει την υγεία της επιδερμίδας. Φοριέται και με καλοφόρεμα και με τζιν φούστα. Δεν κάνει γόνατα και έχει το ιδανικό πάχος 70 ντενιέ. Το Imana Power Legs είναι το μοναδικό καλσόν στην Ελλάδα με 3 χρόνια γραπτή εγγύηση αντικατάστασης εάν και όπως σχιστεί. Διατίθεται σε 5 μεγέθη. Βελτιώνει την κυκλοφορία με φυσικό τρόπο και θα το πάρετε σήμερα σε προσφορά 19 ευρώ αντί 67 ευρώ στο imana.gr. Love is a church that doesn't hate, a law that doesn't discriminate. Love is a slave, love is a master, love before sex. Στα 19 ευρώ επίσης θα βρείτε το κολάν κατά της κυταρίτιδας Reduxel. Love is the most beautiful word that you ever heard. Love is a state, a place, a noun. Τέλος, για του Αγίου Βαλεντίνου σας προτείνουμε τα σεξι εσώρουχα που βλέπετε με 5 ευρώ και 90 λεπτά. Love is, love is. Επίσης, με 5 ευρώ και 90 λεπτά, το καλσόν χωρίς ραφές My Secret. Line from Hallelujah, Jesus and Buddha, love is a faded sign that you don't see. Όλα αυτά σε προσφορά σήμερα στην www.imana.gr.